Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 2 Δεκεμβρίου του 2024, ημέρα Δευτέρα. Καλό μήνα είπαμε χθες, καλή εβδομάδα λέμε σήμερα. Να ξεκινήσω από ένα θέμα. Πριν από 10 χρόνια είχα βγει σε εκπομπή του Αυτιά, ο οποίος ενώ συνήθιζε να βγάζει, όπως είπαμε, 10 άτομα, 5, 7, 8 στα παράθυρα, χωρίς να το ζητήσω, μου έκανε την τιμή και με έβγαλε μόνο μου για να πω την άποψή μου για τα ελληνοτουρκικά και το θέμα των συνόρων. Τότε λοιπόν είχα πει κλείνοντας τα σύνορα και τα μάτια μας, γιατί τότε ήταν κάποιοι που έλεγαν ότι δεν υπάρχουν σύνορα στη θάλασσα και τι σημαίνει σύνορα, ανοιχτά σύνορα και τέτοια. Είχα πει λοιπόν τότε τα σύνορα και τα μάτια μας και ότι τα ελληνικά σύνορα, τα σύνορα της Ελλάδας είναι και σύνορα της Ευρώπης, είναι ευρωπαϊκά σύνορα. Με πήρε λοιπόν προχθές ο ευρωβουλευτής τώρα Γιώργος Αυτιάς και μου είπε, έμπλεος χαράς, έτσι πετούσε από τη χαρά του, ότι πετύχαμε 4,6 δις νομίζω ευρώ να δοθούν για τα σύνορα της Ευρώπης. Και λέει, και τον πιστεύω, έτσι, δεν έχει κανένα λόγο να το κάνει. Ήθελα να σου το πω, το είπα λέει πρώτα στους μεγάλους, ο τέταρτος που το λέω είσαι εσύ, διότι μου είχε καρφωθεί στο μυαλό η ρίση που είχες κάνει πριν από 10 χρόνια. Και το είπα, Γιώργη, έλα να το πούμε αυτό, να δώσεις μια είδηση στον κόσμο και θα σας πω γιατί το έκανα. Καταρχάς, 2 μέρες πριν είχα κάνει για το Μανιάτη, για τον Νίκο Παπανδρέου και για τον Αρναούτογλου και επένεσα την πρωτοβουλία τους να θίξουν το θέμα της άθλιας και παραβατικής συμπεριφοράς της Τουρκίας στην Κάσο στις 23 Ιουλίου του 2024, τότε που έστειλε 5 πλοία σε ελληνική υφαλοκρηπίδα και έγινε ό,τι έγινε, θα δούμε μετά, και έκαναν ερώτηση και τους απάντησε ο Μπορέλ και η απάντηση ήταν υπέρ των εθνικών μας συμφερόντων. Τους επένεσα, όπως το έκανα με εκείνους λοιπόν, και επειδή ήταν εδώ το είπα, λέω πού βρίσκεις, λέει είμαι εδώ, λέω θες να έρθεις εγώ το έκανα για να μας δείξει, ήθελα να δείξω ότι τελικώς όταν κάποιοι άνθρωποι θελήσουν να κάνουν κάτι και δεν παραδίδονται στο κύμα όπου πάει το κύμα, ότι έχουμε αποτελέσματα, διότι από αυτά τα λεφτά αρκετές εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ θα έρθουν στην Ελλάδα και θα έρθουν και θα χρησιμοποιηθούν όχι με τους γνωστούς τρόπους, από ό,τι μου είπε, μου άφησε να εννοηθεί μάλλον, θα χρησιμοποιηθούν υπό τον έλεγχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ελπίζω να είναι αποδοτικό. Αυτό λοιπόν το θέμα, το οποίο είναι οριοθετημένο. Δεν μιλήσαμε ούτε για την κυβέρνηση ούτε για το κόμμα του. Μιλήσαμε για το συγκεκριμένο θέμα. Βγήκανε, τι να σας πω τώρα, πόσοι και κάνουν σχόλια, τον Αυτιά, συγγνώμη, καταρχάς πρέπει να δείχνετε και ένα σεβασμό στο πρόσωπό μου. Δηλαδή είναι μια επιλογή, το βάρος της οποίας το σηκώνω για να αναδείξω ένα θέμα με εθνικές διαστάσεις. Πώς είναι δυνατόν να αναφέρεται ο καθένας στον τρόπο με τον οποίο έκανε τηλεοπτικές εκπομπές? Αυτό είναι το θέμα μας. Δηλαδή μιλήσαμε εφόλης της ύλης εδώ ή μιλήσαμε για ένα συγκεκριμένο θέμα? Μήπως θα έπρεπε να περιοριστούμε στο συγκεκριμένο θέμα? Υπό αυτή την έννοια τι πρέπει να κάνουμε? Δεν μας κάνει σβού, δεν μας κάνει σβού, τότε ποιος θα υπάρχει στην Ελλάδα? Ιδιαίτερα όταν αποδεικνύεται ότι έκανε κάτι. Γι' αυτό λοιπόν, ακούστε, μερικές φορές πραγματικά αναρωτιέμαι αν αξίζει να μιλάει κανείς ή αν αξίζει να αγωνίζεται για την πατρίδα όταν βλέπω αυτές τις συμπεριφορές. Δηλαδή, ανοίξουμε λίγο τον εγκέφαλό μας, τους ορίζοντές μας, να δούμε τι συμβαίνει, να δούμε αν κάποιος μπορεί να βοηθήσει τη χώρα να τον στηρίξουμε, χωρίς να βλέπουμε το γενεαλογικό του παρελθόν ούτε και τι έκανε. Έκανε κάτι σωστό, επενέστε το. Και δεν σημαίνει ότι δίνουμε άφεση σε ό,τι έκανε, μα δεν αναφέρομαι αυτό. Τώρα, ακούστε τι συμβαίνει. Συναφές. Υπάρχουν προγράμματα λογισμικά, τα οποία παρακολουθούν τις τάσεις στο διαδίκτυο. Και όταν ένα κόμμα, για παράδειγμα η Νέα Δημοκρατία, δει ότι υπάρχει στο διαδίκτυο με βάση αυτό το λογισμικό μια τάση που τη διαμορφώνουν 1, 2, 3, 4 με αναρτήσεις
στο Twitter κυρίως, τότε ξαμολάν τα λυκόσκυλα τους κουκουλοφόρους που είχαν οι Γερμανοί και λέγανε εσύ και έτσι ακριβώς ξαμολάνε τους κουκουλοφόρους και προσπαθούν να βρουν αδυναμίες ή αδύνατα σημεία αυτών οι οποίοι έτυχε να σηκώσουν στην πλάτη τους ένα θέμα και να επηρεάζει αρνητικά την κυβέρνηση και αρχίζουν να τους λένε γιατί βάφεις τα μαλλιά σου, για παράδειγμα, και χτυπούν και το Σταύρο γιατί ο Σταύρος έχει γκρίζα μαλλιά και εσύ έχεις μαύρα. Και άλλος έβαλε χθες μια φωτογραφία δικιά μου και λέει ο Κούρδος ταξιέρχος και κάτι τέτοιο να με χτυπήσει εμένα μέσω της υπόθεσης Οτσαράνη, μέσω της υποστήριξης που θεωρώ ότι πρέπει να παρέχουμε όλοι οι Έλληνες στους Κούρδους. Αυτό γιατί έγινε, ξέρετε? Διότι ανέδειξα το θέμα με ορισμένες αναρτήσεις των ελληνορθόδοξων χριστιανών του Χαλεπίου και όχι μόνο αυτό, είχε βαθύτερα αίτια ότι η Τουρκία είναι αυτή η οποία δεν κρύβεται καν. Είναι αυτό που λέμε θέλει τέτοια να κρυφτεί και η χαρά δεν της αφήνει αυτό. Είναι αυτή η οποία, και θα σας το εξηγήσω μετά, έχει ενορχιστρώσει όλη την ιστορία στο Χαλέπι, συνεχίζοντας την πολιτική της γενοκτονίας των χριστιανικών λαών, και η Ελλάδα, η οποία όφιλε εκ της ιστορίας, αλλά και επειδή αυτό επιβάλλουν τα εθνικά μας συμφέροντα, να στηρίξει τους ελληνορθόδοξους χριστιανούς της Συρίας γενικότερα, γενικώς ειδικότερα του Χαλεπίου. Επειδή λοιπόν εδώ φαίνεται ότι η επιλογή της Ελλάδας να συστρατευτεί με την Τουρκία για τους λόγους που θα πούμε παρακάτω, ότι τελικώς όχι μόνο δεν εξυπηρετεί, αλλά στρέβεται κατά των εθνικών μας συμφερόντων, προκειμένου σε αυτό το θέμα. Για να αφημώσουν λοιπόν τη φωνή μας, άρχισαν τις επιθέσεις οι εγκάθετοι της κυβέρνησης και του Μαξίμου. Το ξαναλέω, μόλις βλέπουν τάσεις να διαμορφώνονται στο διαδίκτυο, οι οποίες τάσεις ξεγυμνώνουν το πραγματικό πρόσωπο της κυβέρνησης σε κάποιον τομέα, τότε ξαμολάνε τα λυκόσκυλά τους για να επιτεθούν και θίγουν και θέματα πατέρα και γιου. Ακούστε, τέτοια αθλιότητα μπορούν να κάνουν μόνο άνθρωποι οι οποίοι όχι δεν έχουν ενσυναίσθηση, έχουν περιπέσει σε τέτοια ατοπήματα για εθνικά θέματα που δεν έχουν ψυχή πλέον και βάζουν αυτούς τους άθλιους που κυκλοφορούν δόθε και να κάνουν αυτά τα πράγματα. Τι να σας πω, πραγματικά είναι κανείς αναρωτιέται, πραγματικά λέει μήπως πρέπει να πάρουμε τα βουνά, εννοώ αναχωρητισμό, όχι τίποτα άλλο, ή να πάει να φύγει σε μια ξένη χώρα παρά να είσαι με αυτά τα κατακάθια πολιτικούς και τους εγκάθετούς τους που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο. Απ' την άλλη μεριά δεν μπορείς να γίνεις και γαϊδούρι, χοντρόπετσος, έτσι. Αυτό λοιπόν είναι δουλειά εισαγγελέα. Αλλά ποιος εισαγγελέας? Ποιος εισαγγελέας? Όταν η εισαγγελής είναι στα χέρια του Υπουργού Δικαιοσύνης και της κυβέρνησης και τους χορεύουν στο ταψί, ποιος εισαγγελέας? Διότι όλοι αυτοί, ξέρετε, μπορούν να βρεθούν, όπως υπάρχουν τα λογισμικά για αυτά που σας είπα, υπάρχουν και τα λογισμικά που τους αποκαλύπτουν. Σε λεπτά, σε δευτερόλεπτα, σε λεπτά μπορούν να βρουν ποιοι είναι αυτοί. Ποιος θα το κάνει όμως? Ποιος θα το κάνει? Έχετε δει εσείς κανένα να κόβει τα κάκαλά του? Καταλάβατε? Εν πάση περιπτώσει, δεν μας τοούν. Δεν μας τοούν. Άκου, δηλαδή πρέπει να απολογούμε κάθε εβδομάδα επειδή η φύση μου έδωσε μαύρα μαλλιά. Λένε ο βαψομαλιάς, τα βάφη, τα κορακίσια, νούμερο τάδε. Και προσέξτε, κανείς επώνυμος, έτσι. Όπως οι Γερμανοί επί κατοχής είχαν τους κουκουλοφόρους και τους δοσύλλογους, έτσι τώρα έχει η κυβέρνηση, άλλωστε και αυτοί απόγονοι δοσυλλόγων είναι και συνεργατών των Γερμανών. Και δεν μιλώ στην τύχη και δεν μιλώ στην τύχη. Απόγονοι δοσυλλόγων και συνεργατών των Γερμανών βάζουν τώρα τους σύγχρονους κουκουλοφόρους να λένε τις αθλιότητες αυτές.
Πάμε να δούμε τώρα τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής της Ελλάδας και τι στρατηγική ακολουθεί με την Τουρκία. Βλέπω ότι υπάρχουν κάποιες ανακρούν πρίμναν, δηλαδή κάποιες κινήσεις προς τα πίσω ή κάποιοι να προστατέψουν τους εαυτούς τους. Ο κύριος Γεραπετρίτης, μιλώντας στο Χατζη Νικολάου, πριν μιλήσει ο Πρωθυπουργός, ακούστε τι είπε στον κύριο Χατζη Νικολάου, μεταξύ άλλων, μεγάλη συνέντευξη. Λοιπόν, είπε γιατί γίνεται η προσέγγιση, ούτε ο ίδιος κατάλαβε, ειλικρινά δεν κατάλαβε το ίδιος γιατί γίνεται η προσέγγιση, έτσι του είπαν, έτσι κάνει, λέει, πρωτίστως χτίζουμε εμπιστοσύνη, προσέξτε, εμπιστοσύνη στον Τούρκο. Μα δεν βλέπουν τι κάνει εκεί πέρα αυτή τη στιγμή. Είναι δυνατόν ένας άνθρωπος που διαπράττει γενοκτονία σήμερα, πάλι 200 τόσες χιλιάδες Κούρδοι εκτοπίζονται από τα σπίτια τους, εθνοκάθαρση κανονικά. Με αυτόν θα χτίσεις εμπιστοσύνη. Δηλαδή, προσέξτε, πρωτίστως χτίζουμε εμπιστοσύνη με τους Τούρκους στα θέματα που μας ενώνουν, ώστε στη συνέχεια να λύσουμε τα μεγαλύτερα ζητήματα. Ειλικρινά, άνθρωπος που πιστεύει αυτό το πράγμα, πώς είπε άλλος, πάρτε του το μικρόφωνο από τα χέρια, πάρτε του τη θέση του Υπουργού Εξωτερικών από τα χέρια. Είναι εκτός τόπου και χρόνου. Θα λύσεις με τον Τούρκο προβλήματα μακριά ανοιχτωμένη. Αυτό μέχρι στιγμής έχει δουλέψει. Έχει δουλέψει δηλαδή. Κάθε μέρα βάζουν κάτι καινούργιο και έχει δουλέψει. Έχει δουλέψει υπέρ πιανού. Έχουμε μια διαρκή επικοινωνία με την Τουρκία, αλλά καταλαβαίνουμε και το μέγεθος της δυσκολίας όσον αφορά τα δυσχερή θέματα. Λοιπόν, προχωράμε, θα σας πω τώρα. Πάμε στην Κάσο. Το Ιταλικό πλοίο βγήκε σε διεθνή ύδατα που αφορούν σε ελληνική υφαλοκρηπίδα. Υπήρχε μία μακρόθεν παρεμπόδιση από τα τουρκικά πλοία. Δεν ζήτησε και δεν ελήφθη καμία άδεια. Δεν υπήρξε αναγνώριση κυριαρχικών δικαιωμάτων της Τουρκίας. Συνέχισε τις εργασίες του και ολοκλήρωσε τις έρευνες. Και λέει, αυτά ξεκαθάρισε παρά τους ισχυρισμούς του Γκουλέρ, που είπε ότι τα σκάφη του τουρκικού πολεμικού ναυτικού υποχρέωσαν το Ιταλικό πλοίο να συμμορφωθεί και να συνεχίσει μόνο μετά την αναγνώριση της τουρκικής περιοχής ευθύνης. Τελικά, το Ιταλικό πλοίο μπόρεσε να πραγματοποιήσει τις δραστηριότητες του, αφού είπε, ναι, αποδέχομαι την περιοχή ευθύνης σας, της Τουρκίας. Θα μου επιτρέψετε? Αυτό είπε ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας. Λέει λοιπόν, όχι, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Πολύ ωραία. Πώς πίστηκαν τα 5 τουρκικά πλοία να φύγουν από την Κάσο? Η Τουρκία τα έστειλε για συγκεκριμένο λόγο. Πήγαν εκεί, στοιχήθηκαν και κάποια στιγμή απομακρύνθηκαν. Πώς πίστηκαν? Λέει, μίλησε ο Γεραπετρίτης με την Παπαδοπούλου με τους ομολόγους τους. Πολύ ωραία. Γιατί δεν βγάζετε τις συνομιλίες, τις αυθεντικές, αφού τις ξέρουν οι Τούρκοι? Ποιος δεν θέλουμε να τις μάθει? Οι Έλληνες? Γιατί δεν τις βγάζετε να δούμε τι είπατε? Απλό δεν είναι? Γιατί? Πάμε τώρα. Το συγκεκριμένο έργο θα συνεχιστεί κανονικά σύμφωνα με τον προγραμματισμό του και παρά την παρεμπόδιση και λόγω και των διάβλων επικοινωνίας που έχουν αναπτυχθεί, δεν εξελίχθηκε σε θερμό επεισόδιο. Η διάβλη. Ναι, τι είπατε τότε, πες μας. Ενώ συνεχίστηκαν κανονικά οι εργασίες του Ιταλικού πλοίου και τα τουρκικά αποχώρησαν. Τα ξέρουμε αυτά. Πώς πίστηκαν, γιατί δεν μας το λες? Αντιλαμβάνομαι ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να παράγεται μία ένταση επειδή δεν έχουμε οριοθετήσει με την Τουρκία. Είναι θέμα που εκκρεμεί εδώ και 50 χρόνια και δεν έχει βρει τη λύση του. Αναπαράγει διαρκώς εντάσεις. Αυτές θα εκλείψουν όταν υπάρχει οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας και ΑΟΖ. Σε κάθε περίπτωση δεν θα απεμπολίσουμε κανένα δικαίωμά μας, επιμένουμε στο διεθνές δίκαιο. Αν η Τουρκία θελήσει να προχωρήσουμε σε μια συζήτηση, υπάρχει μόνο ένα θέμα στο τραπέζι, η οριοθέτηση. Οι όροι είναι σαφείς, αφορά μόνο στην οριοθέτηση. Η Ελλάδα δεν έχει κανένα φοβικό σύνδρομο. Έχουμε ένα πολύ υψηλό αίσθημα αυτοπεποίθησης. Πάμε τώρα στα θέματα περιμοιοδοσίας. Σέβομαι τον κύριο Σαμαρά και τη συμβολή του. Δεν μου επιτρέπεται εκ της θέσεως να σχολιάσω για τη διαγραφή. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι εδώ προσέξτε τώρα, ρίχνει τον μπαλάκι αλλού. Δεν φταίω εγώ.
ότι μπορεί να γίνει, ποιος ξέρει, μπορεί να αυτιγραμμιστούν τα άστρα και κάποια στιγμή να γίνει ένα ειδικό δικαστήριο. Τι κάνατε εκεί στην Κάσο, για παράδειγμα? Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι η εξωτερική πολιτική δεν ασκείται από εμένα. Στρίβομαι. Αλλά βάσει του συντάγματος από τα συλλογικά όργανα, από το Υπουργικό Συμβούλιο και το Κυβερνητικό Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής και Άμυνας υπό την κατεύθυνση του Πρωθυπουργού. Σου λέει, μην πάτε να με αφήσετε μόνο, θα σας πάρω μαζί μου. Αυτό σημαίνει αυτό. Γιατί να το πει τώρα αυτό? Εγώ είμαι εδώ, εγώ το έκανα και υπερασπίζομαι. Γιατί πετάει την μπάλα σε άλλους και στον Πρωθυπουργό? Σου λέει, μην με αδειάσετε, μήνυμα είναι αυτό. Δεν μπορώ να ανεχθώ ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι χαρακτηρίζουν τον οποιοδήποτε Υπουργό Εξωτερικών ή τον οποιοδήποτε Πρωθυπουργό ως μειοδότη. Εγώ δεν θα το πω ποτέ για κανέναν. Κανένας δεν λέει, ή τέλος πάντων από αυτά που γνωρίζω εγώ, ότι είναι μειοδότης ο Γεραπετρίτης ή ο Πρωθυπουργός. Ο ίδιος το είπε. Και προσέξτε, δεν λέει τι ακριβώς είπε, κοπτοραπτική έκανε και ο Μαρινάκης και ο ίδιος, άλλα είπε στον Τζίμα, άλλα λέει παρακάτω. Για παράδειγμα, για να δούμε τι είπε στον Τζίμα. Μισό λεπτό να δούμε. Και να σας πω και κάτι. Αν είναι να αφήσω μια μεγάλη παρακαταθήκη για τη χώρα μου, για τις επόμενες γενιές, να είναι μια γειτονιά η οποία θα είναι ήρεμη, μια Ελλάδα της αυτοπεποίθησης, της σταθερότητας και της υπερηφάνειας, ας χαρακτηριστώ και μειοδότης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας θυμίζω ότι συζητάμε με τον Υπουργό Εξωτερικών. Λοιπόν, ορίστε. Ας χαρακτηριστώ και μειοδότης. Ποιος ο ίδιος δεν το είπε? Γιατί δηλαδή, συγγνώμη, άμα αφήσεις μια γειτονιά με ειρήνη χωρίς να υποχωρήσεις, ποιος πάλαβος θα σε πει μειοδότη? Μειοδότη θα σε πει αν κάνεις πράξη μειοδοσίας, για να ανταλλάξεις τη μειοδοσία με την ειρήνη. Αυτό, πέστε μου δηλαδή. Ποιος μιλάει για μειοδοσία? Ο ίδιος δεν μίλησε? Προσέξτε πώς δικαιολογείται τώρα. Με αφορμή την επίμαχη δήλωσή του και τη λέξη μειοδότης, διευκρίνησε ότι η ερώτηση που μου έγινε ήταν αν έχω ξεπεράσει το σύνδρομο της Ζηρίχης, με βάση το οποίο οποιοσδήποτε ασχολείται με τα εθνικά θέματα καίγεται και είναι προτιμότερο να έχουμε αδράνεια και ακινησία, και αν μπορώ να δεχθώ τα λεγόμενα περί μειοδοσίας. Η απάντηση είναι ότι όχι, δεν έχω εξοικειωθεί με αυτό. Δεν μπορώ να ανεχθώ ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι χαρακτηρίζουν τον οποιοδήποτε Υπουργό Εξωτερικών ή τον οποιοδήποτε Πρωθυπουργό ως μειοδότη. Δεν τα είπε αυτά πουθενά, την έχω όλη την ομιλία. Εγώ δεν θα πω ποτέ κανέναν, για κανέναν. Ακόμη και αν διαφωνώ με την ουσία της άσκησης εξωτερικής πολιτικής, ποτέ μα ποτέ δεν θα χαρακτηρίσω κάποιον μειοδότη. Θεωρώ ότι είναι χρέος μου εθνικό να θέτω τη γνώμη μου, να θέτω αυτό που θεωρώ σύμφωνα με το εθνικό δίκαιο, αλλά να στηρίζω την ηθική μας γραμμή. Εγώ, από την πρώτη μέρα που ανέλαβα, επειδή ακριβώς είχα μια πιστή γραμμή, τη γραμμή του διαλόγου και της ειρηνικής επίλυσης της διαφοράς, της ενίσχυσης της διεθνούς θέσεως της χώρας, υπήρξαν ορισμένες πηγές που με χαρακτήριζαν με απαξιωτικούς χαρακτηρισμούς. Οι λέξεις αυτές έχουν χάσει το νόημά τους, αυτό δεν με αποθάρρυνε. Εν πάση περιπτώσει, για μειοδοσία μίλησε ο ίδιος. Και αυτό είπε όποιος ανέφερε, εσύ μίλησες για μειοδοσία. Τώρα, διαβάζω για τη στρατηγική. Είναι ένα άρθρο του Μετίν Καν Κουρτουλμούς από την Τουρκία, το οποίο ανέλησε η Μαρία Ζαχαράκη, ο οποίος τι λέει? Αν και οι δύο πλευρές γνωρίζουν ότι τα ζητήματα είναι πολύ βαθιά και δεν επιδέχονται συμβιβασμούς, ωστόσο φαίνεται πως οι δύο υπουργοί έχουν συμφωνήσει σε μια στρατηγική τουλάχιστον, η οποία αποσκοπεί στη μείωση των καθημερινών εντάσεων και όχι των μακροχρόνιων, για τα καθημερινά. Ακόμα και αν δεν βρεθούν μόνιμες λύσεις στα μεγάλα προβλήματα, αυτό που προσδοκάται είναι περιστατικά όπως η αντιπαράταξη πλοίων και αεροπλάνων στο Αιγαίο να σταματήσουν. Με λίγα λόγια, αυτό που συζητείται είναι μια φόρμουλα συνύπαρξης, γιατί η φιλία είναι στο κάτω-κάτω και φθηνότερη. Το να ζουν οι δύο χώρες με αυτού του είδους τις εντάσεις είναι δαπανηρό και για τις δύο. Το να υπάρχουν μαχητικά αεροσκάφη στον αέρα κοστίζει. Μερικές φορές, πολλοί νέοι πιλότοι πρέπει να χειρίζονται πολύ ακριβά αεροσκάφη και ένα λάθος στιγμής μπορεί να έχει τεράστιες συνέπειες. Η τουρκική πλευρά
φέρεται ικανοποιημένη με την πρόοδο της διαδικασίας αποκλιμάκωσης, λαμβάνοντας κανείς υπόψη τις θετικές δηλώσεις του Φιντάν, αν και είναι ξεκάθαρο ότι είναι πρόωρο να περιμένει κανείς συγκεκριμένες εξελίξεις αυτή τη στιγμή. Η Άγκυρα θεωρεί προς το παρόν ότι η κλιμάκωση θα ενισχύσει ακόμα περισσότερο, η αποκλιμάκωση θα ενισχύσει ακόμα περισσότερο τη σχέση της με τη ΣΥΠΑ, μειώνοντας τις πιέσεις στο Κογκρέσο. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται. Υπάρχει η στρατηγική του να κερδίσει χρόνο η κάθε πλευρά. Η Ελλάδα να κερδίσει χρόνο για να ολοκληρώσει τα εξοπλιστικά της προγράμματα, η Τουρκία να κερδίσει χρόνο για να ολοκληρώσει και αυτή τα εξοπλιστικά της προγράμματα, μόνο που με αυτήν τη διαδικασία διευκολύνουμε εμείς την Τουρκία να ολοκληρώσει τα εξοπλιστικά της προγράμματα. Είτε χωρίς την προσέγγιση δεν θα μπορούσε να πάρει τόσο εύκολα όσο τώρα τα F-16 Viper, ούτε τα Eurofighter. Αν δηλαδή η Ελλάδα κατήγγειλε συνεχώς στην Ευρώπη και στην Αμερική και στο ΝΑΤΟ της επιθετικότητας της Τουρκίας, η Τουρκία θα έμεινε πίσω στα εξοπλιστικά της προγράμματα. Άρα εμείς εποφελούμαστε από το χρόνο, η Τουρκία εποφελείται διπλά, και από το χρόνο αλλά και από τη συμφιλίωση αυτή στα λόγια, για να αποκτήσει εξοπλιστικά προγράμματα και να φέρει σε μια ισορροπία, ειδικά στον αέρα. Όμως υπάρχει και κάτι άλλο. Το θέμα είναι ότι όταν κάνεις μια στρατηγική πρέπει να δεις στο τέλος σε ποια κατάσταση θα είσαι εσύ και σε ποια κατάσταση θα είναι ο άλλος. Ο Τούρκος δεν έχει κατά νου μόνο την Ελλάδα. Ο Τούρκος λέει, για να βάλουμε την Ελλάδα τώρα σε αυτή τη διαδικασία, να επιδιορθώσω, να εξομαλύνω τις σχέσεις μου με την Αμερική και με τη Γερμανία, να πάρω τα οπλικά συστήματα που θέλω, ούτως ώστε στο τέλος αυτής της διαδικασίας να είμαι περίπου στα ίδια με την Ελλάδα, και να έχω ξεκαθαρίσει τα ζητήματα που αφορούν την Αρμενία, τον διάδρομο Ζαγκεζούρ και το Ναγκόρνο Καραμπάχ, έτσι. Να έχω ξεκαθαρίσει την υπόθεση με τους Κούρδους στο Βόρειο Ιράκ, στη Συρία σήμερα, ούτως ώστε το τέλος αυτής της διαδρομής, χωρίς οπισθέλκουσες στην εξωτερική μου πολιτική και στην εθνική μου δυναμική, όταν έχω λύσει τα προβλήματα, να μου έχουν μείνει μόνο η Κύπρος, το Αιγαίο και η Θράκη. Και τότε, ισχυροποιημένος από όλη αυτή τη διαδικασία με την Ελλάδα, θα πω εντάξει, τελειώσαμε, πάμε στα παλιά. Όταν πάμε στα παλιά δεν θα έχω το κουρδικό στην πλάτη μου, με διευκόλυνε και η Ελλάδα να το λύσω, και θα σας πω πώς. Όταν η Τουρκία, η διεθνής θέση της Τουρκίας λόγω της εξομάλυνσης με την Ελλάδα ισχυροποιείται στη Δύση, στην Ευρώπη, τότε λύνονται και τα χέρια της να λύσει τα άλλα προβλήματα, σε εισαγωγικά να τα λύσει. Αυτό λοιπόν. Τώρα να δούμε πώς κρίνει όλη αυτή τη διαδικασία, επειδή μάλλον φτάνουμε στο τέλος αυτής της ιστορίας, εννοώ των ήρεμων νερών, να δούμε τι μας λέει για να δείτε πώς σκέφτονται οι συνομιλητές της εξουσίας. Τι μας λέει ο Αλέξης Παπαχελάς. Οι περισσότεροι, με το άρθρο στην Καθημερινή, οι περισσότεροι πρωθυπουργοί της μεταπολίτευσης ήθελαν να καταλήξουν σε μια συμφωνία με την Τουρκία. Σίγουρα το ήθελε πολύ ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, το προσπάθησε ο Ανδρέας Παπανδρέου στον Νταβός, ήταν πάντοτε στο μυαλό του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη και το επεδίωξε συστηματικά και ο Σιμίτης. Όλα αυτά που λέτε τα επεδίωξαν υπάρχουν εδώ. Τα επεδίωξαν όλοι όσοι αναφέρονται με υποχωρήσεις. Τον ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Δεν τον αναφέρουν όμως αυτό. Εμείς υποχωρούσαμε με όλους αυτούς που λέει, σε κάθε περίπτωση, πίσω. Η Τουρκία όχι μόνο προωθούσε τις θέσεις έναντι των υποχωρήσεων, προσέθετε και άλλες διεκδικήσεις. Αυτή είναι η κατάσταση στην Ελλάδα. Προσέξτε τώρα. Από την επόμενη γενιά ήταν κάτι που είχε στο μυαλό του ο Κώστας Καραμανλής, ενώ Παπανδρέου και Σαμαράς εγκλωβίστηκαν μονοθεματικά στο χειρισμό της οικονομικής κρίσης. Ο Αλέξης Τσίπρας και ο Νίκος Κοζιάς το ήθελαν
αλλά προέταξαν τη συμφωνία των Πρεσπών, η οποία δεν τους άφησε ίχνος πολιτικού κεφαλαίου για το Αιγαίο. Γι' αυτό μας είπαν έρχονται οι πρέτσους του Αιγαίου. Ο σημερινός πρωθυπουργός ήλθε στην εξουσία με ξεκάθαρο στόχο την επίλυση των ελληνοτουρκικών διαφορών, θεωρώντας μάλιστα ότι θα μπορούσε να είναι σημαντικό κομμάτι της ιστεροφημίας του. Αυτό τον καθιστά ακόμα πιο επικίνδυνο. Όταν πας να λύσεις ένα πρόβλημα το οποίο δεν το γνωρίζεις, διότι έχουμε μαθηματικούς, για να λύσεις ένα πρόβλημα πρώτα πρέπει να το ορίσεις. Ξέρει ο Μητσοτάκης ποιο είναι το πρόβλημα Τουρκία? Όχι, δεν ξέρει. Ξέρω ποιοι τον συμβουλεύουν. Αυτοί που το συμβουλεύουν είναι πραγματικά δεν έχουν μυρωδιά ούτε το 10% του προβλήματος Τουρκία, δεν γνωρίζουν και δεν έχουν κατανοήσει, διότι θέλει να διαβάσει 1000 βιβλία, 200.000 άρθρα, να ξέρεις πρόσωπα, πράγματα, ιστορία, και τότε θα μπορέσει να ενημερώσει έναν πρωθυπουργό. Ο Μητσοτάκης είναι άσχετος, η σύμβουλή του είναι ψιλοάσχετη, και όταν πας να λύσεις ένα πρόβλημα το οποίο δεν το ξέρεις, για πέστε μου, πού καταλήγεις? Καταλήγεις σε αυτό, στις υποχωρήσεις. Έχουν περάσει 51 χρόνια από τότε που γεννήθηκαν αυτά τα ζητήματα και κανείς δεν έχει καταφέρει να τα λύσει. Γιατί? Πρώτα απ' όλα γιατί με το πέρασμα του χρόνου έχει αλλάξει η ατζέντα της διαπραγμάτευσης. Ακούστε, άλλαξε. Γιατί άλλαξε η ατζέντα? Γιατί η πολιτική κατευνασμού της Τουρκίας κατά τις κρίσεις από το 1974 μέχρι σήμερα. Διότι δεν ακολουθείς πολιτική αποτροπής και ακολουθείς πολιτική κατευνασμού. Δεν είναι νομοτέλεια αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή δεν έπεσαν από τον ουρανό. Είναι αποτέλεσμα της πολιτικής των ατόμων που προανέφερε. Αλλά, ξέρετε, είπε διπλωμάτης για το βιβλίο του Σταυρό, το βιβλίο σου έπρεπε να είναι στη Διπλωματική Ακαδημία και στις σχολές πολιτικής επιστήμης διεθνών σχέσεων της Ελλάδας. Αλλά πρόσεξε, δεν θα στο πάρει κανένας, διότι ξεγυμνώνεις αυτές τις πολιτικές που οδήγησαν την Ελλάδα στο χείλος του γκρεμού. Πάμε τώρα να δείτε. Έχει αλλάξει η ατζέντα της διαπραγμάτευσης. Γιατί? Λόγω της ακολουθούμενης πολιτικής. Δεν έγινε από μόνο του. Το μεγάλο αγκάθι, για παράδειγμα, των γκρίζων ζωνών δεν είχε μπει ποτέ στο τραπέζι ως το 1996. Γιατί μπήκε? Γιατί υποχώρησες. Αν δεν είχες υποχωρήσει δεν θα έμπαινε. Το έβαλε η Άγκυρα για πρώτη φορά μετά τα Ήμια. Η Τουρκία σκληραίνει τη στάση της και ανεβάζει τον πύχη. Δεν λες όμως γιατί? Εποφελούμενοι της πολιτικής κατευνασμού και των υποχωρήσεων. Το διαπιστώνουν ακόμα και οι πιο μετριοπαθείς έμπειροι διπλωμάτες που είναι υπέρμαχοι της λύσης, αλλά βλέπουν ότι με δεδομένες τις τουρκικές διεκδικήσεις δεν μπορεί να επιτευχθεί. Ταυτόχρονα όμως έχει δημιουργηθεί ένα κλίμα στην κοινή γνώμη που θα καθιστούσε ακόμα και μία έντιμη και λογική λύση, σαν αυτή που θα μπορούσε να πετύχει ο Καραμανλής το 1976, πολιτικά τοξική. Καλά, το 1996, όχι, το 1976 δεν ξέρει τι έγινε, γιατί δεν παίρνει να διαβάσει, γιατί δεν παίρνει να διαβάσει ο κύριος Παπαχελάς τι έλεγαν οι διπλωμάτες στους Αμερικανούς. Μην μας ζητήσουν περισσότερο από το 50% του Αιγαίου. Αυτή ήταν η λύση. Και τώρα τι κάνουν σημαία τους? Το ότι είχε πει ο Καραμανλής δεν είναι το Αιγαίο ελληνική λίμνη, κρύβονται πίσω από τον Καραμανλή τώρα, επειδή οι περισσότεροι στη Νέα Δημοκρατία είναι καραμανλικοί και δεν μπορούν να βγάλουν τα γυαλιά μοιοπίας να δουν, ρε παιδιά, τι έκανε και ο Καραμανλής. Μπορεί να πήρε κάποιες καλές αποφάσεις για την ΕΟΚ, για παράδειγμα. Τι έκανε όμως ο δεύτερο Αττήλα? Τι έκανε στη Βέρνη? Για διαβάστε εδώ που είναι τα πρακτικά. Διαβάστε για να καταλάβετε. Λοιπόν, στην εποχή μάλιστα των μέσων κοινωνικής δικτύωσης είναι εξαιρετικά δύσκολο να διεξαχθεί μια ψύχρεμη και σοβαρή συζήτηση για το τι συμφέρει και τι όχι τα εθνικά μας συμφέροντα. Τους ενοχλούν οι ελεύθερες φωνές. Έχουμε διαπιστώσει στο παρελθόν, στο Κυπριακό κυρίως αλλά και στο θέμα των Σκοπίων, πόσο αφόρητα δύσκολος γίνεται ο χειρισμός της εξωτερικής πολιτικής όταν σύρεται από πάθη και κραυγές. Τους πείραξε που το 76% ήταν κατά τις συμφωνίες των Πρεσπών. Τους πείραξε η κοινή γνώμη. Και τώρα προσέξτε τι γίνεται. Σας είπα στην αρχή ότι έχουν και τις κυλιόμενες δημοσκοπήσεις, τις μυστικές, έχουν όμως και το λογισμικό και βλέπουν ποιες είναι οι τάσεις
Και επειδή ακριβώς έρχεται το τέλος αυτής της ιστορίας, για να μην πληρώσει κόστος του διαλόγου και για να μην πληρώσει κόστος η κυβέρνηση, βγάζουν στημένες δημοσκοπήσεις, το 50%, το 70% θέλουν διάλογο με την Τουρκία. Οπότε ξέρετε τι θα πούν? Εμείς κάναμε αυτό που ήθελε ο κόσμος. Αν οδηγηθεί στο τέλμα ή πέσει πάνω σε τουρκικό τοίχο αυτή η ιστορία, θα πούνε εμείς κάναμε, για να ξέρουμε τι ακριβώς μας ετοιμάζουν, έτσι. Για να δούμε τώρα. Και βέβαια η ιστορία έχει δείξει ότι αν θέλει ένας πρωθυπουργός να καταλήξει σε μια συμφωνία με την Άγκυρα, το κάνει στην αρχή της θητείας του, όταν η κλεψίδρα του πολύτιμου πολιτικού χρόνου έχει αρχίσει μόλις να αδειάζει. Παπανδρέου και Σιμίτης το επιχείρησαν όταν η κλεψίδρα ήταν σχεδόν άδεια και δεν άντεχαν πολιτικά να πάνε στο επόμενο βήμα. Κάπως έτσι φτάσαμε και στο σήμερα. Η σκλήρυνση της τουρκικής στάσης στα ζητήματα που αποτελούν ελληνικές κόκκινες γραμμές, συγγνώμη, αυτή η σκλήρυνση τώρα την ανακαλύψατε. Άμα την ανακαλύψατε τώρα, να βάλετε στο εδόλιο του κατηγορουμένου αυτούς που σας έκρυψαν ότι ήταν εξυπαρχείς σκληρές οι θέσεις. Τώρα είναι η σκλήρυνση. Σε ποιον τα πουλάτε αυτά? Σε ποιον τα πουλάτε αυτά? Δεν θα σας αφήσουμε σε χλωρό κλαρί. Ό,τι ψέμα και ό,τι απάτη πάτε να κάνετε στον ελληνικό λαό θα το αποκαλύπτουμε και ας μας βρίζουν. Εντάξει, πάμε να δούμε. Η σκλήρυνση της τουρκικής στάσης. Απ' την αρχή ήταν σκληρή. Στα ζητήματα που αποτελούν ελληνικές κόκκινες γραμμές δεν αφήνει κανένα περιθώριο για την επίλυσή τους. Τι λέτε τώρα, το ανακαλύψατε? Κουβέντες και συναντήσεις θα γίνονται, τα γνωστά κλισέ του τύπου δεν συζητάμε θέματα κυριαρχίας θα επαναλαμβάνονται και θα ελπίζουμε όλοι να μην επιστρέψουμε στις εποχές της έντασης. Άλλωστε και οι δύο χρειαζόμαστε χρόνο. Σας είπα τι χρόνο χρειαζόμαστε. Εμείς δεν κερδίζουμε τίποτα, κερδίζουμε. Ήδη ελέγχουμε τον αέριο χώρο του Αιγαίου. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Ο Τούρκος χρειάζεται πιο πολύ από εμάς χρόνο. Η Τουρκία, γιατί έχει άλλα μέτωπα και προτεραιότητες, θα τα λύσει στο τέλος και μετά θα μείνουμε οι δυο μας. Και εμείς για να ισοφαρίσουμε τα μεγάλα κενά που άφησε στη θωράκιση της χώρας σε μεγάλη οικονομική κρίση. Εντάξει. Λοιπόν. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Συρία. Καταρχάς υπάρχει το θέμα των χριστιανών και του Χαλεπίου και της Σελευκόβιλου που σας είπα και χθες. Μέχρι τη στιγμή που γράφεται αυτή η εκπομπή δεν είδα κάποια ανακοίνωση από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Ο Γεραπετρίδης είναι στο Λονδίνο. Λες και όταν είναι στο Λονδίνο δεν υπάρχει η Ελλάδα. Έτσι. Προσέξτε τι συμβαίνει με τους χριστιανούς και τι είπε ο Μητροπολίτης, Ορθόδοξος Μητροπολίτης Χαλεπίου. Δραματικές ώρες βιώνουν και οι χριστιανοί κάτοικοι του Χαλεπίου και των γύρω πόλεων, όπως η Σελευκόβιλος και η Χάμα στη Βόρεια Συρία, καθώς οι φιλότουρκοι τζιχαντιστές έχουν καταλάβει μεγάλο μέρος της περιοχής, όπου μένονται σφοδρές συγκρούσεις με τις συριακές και ρωσικές δυνάμεις. Ελληνοορθόδοξοι κάτοικοι στην περιοχή στέλνουν μάλιστα εναγώνια μηνύματα μέσω του X, του Twitter δηλαδή, και των άλλων κοινωνικών δικτύων ζητώντας βοήθεια. Μια μικρή ομάδα μελών της ελληνολεβαντίνικης κοινότητας, μαζί με τις ρωσικές δυνάμεις, αγωνίζεται για την απόθεση των τζιχαντιστών από τις χριστιανικές περιοχές στη Βόρεια Χάμα. Ο Χριστός είναι ο βασιλιάς, λέει ένα μήνυμα στο X των χριστιανών εκεί, των Ελληνοορθόδοξων. Στη Σελευκόβιλο έχει συγκροτηθεί εδώ και χρόνια μια ισχυρή χριστιανική πολιτοφυλακή. Χθες σας είπα γι' αυτό γιατί την επισκέφτηκα, που αντιστάθηκε στους τζιχαντιστές και του Ισλαμικού κράτους τρομοκράτες σε όλες τις προηγούμενες προσπάθειές τους να καταλάβουν την περιοχή και δεν την κατέλαβαν ποτέ. Περιέργως, η μόνη αντίδραση στο χριστιανικό κόσμο στην απειλή γενοκτονίας που αντιμετωπίζει ήρθε από το Άμστερνταμ. Ο Ολλανδός βουλευτής Ντον Σέντερ κατέθεσε ερώτηση στον Ολλανδό Υπουργό Εξωτερικών για την τύχη των χριστιανών στο Χαλέπι. Μέλος του κόμματος της Χριστιανικής Ένωσης, ο Ντον Σέντερ, αξίωσε από την Ολλανδική κυβέρνηση να πάρει μέτρα για την προστασία των χριστιανών στη Συριακή πόλη που έχει πέσει στα χέρια των υποστηριζομένων από την Τουρκία τζιχαντιστών.
Στο Χαλέπι ζουν άλλωστε και αρκετοί Ορθόδοξοι Άραβες που λένε μάλιστα με υπερηφάνεια πως ανήκουν στην ελληνολεβαντίνικη κοινότητα. Λεβαντίνοι είναι οι Έλληνες της Ανατολής, έτσι. Μέλη της κοινότητας αυτής ευχαρίστησαν με ανάρτησή τους στο X τον Ολλανδό βουλευτή και διερωτώνται. Στο μεταξύ, γιατί η ελληνική κυβέρνηση παραμένει σιωπηλή, πώς είναι δυνατόν ένας Ολλανδός βουλευτής να ανησυχεί περισσότερο για τους Ελληνοσύρους χριστιανούς από τη ίδια η Ελλάδα? Σε άλλη μία ανάρτηση των μελών της ελληνολεβαντίνικης κοινότητας διατυπώνεται έκκληση για βοήθεια από την Ελλάδα. Το Χαλέπι υπήρξε ιστορικά η μεγαλύτερη ελληνική πόλη στη Μέση Ανατολή και τώρα άλλες πόλεις όπως η Σουκαηλίμπια, η Σελευκόβιλος, βρίσκονται αντιμέτωπες με την απειλή επιθέσεων από αντάρτες που υποστηρίζονται από την Τουρκία, από τρομοκράτες. Καλούμε την Ελλάδα να αξιοποιήσει τη διπλωματική της επιρροή και τη θέση της στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να διασφαλίσει την ουδετερότητα στην περιοχή μας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έκανε δήλωση για ένα φράγμα που ανατινάχτηκε στο Κόσοβο. Ένα φράγμα για πέτρες και νερό. Και δεν έχει κάνει ακόμα, αλλά ποιος θα κάνει? Το ζήτησε κανένας? Εντάξει. Δείτε λοιπόν, δραματική είναι η ποιμαντική επιστολή του Σεβασμιότατου Μητροπολίτη Χαλεπίου Εφρέμ Μααλούλη. Ο Μααλούλη είναι από την πόλη Μααλούλα που είναι όλοι οι χριστιανοί της Συρίας. Έχει σπουδάσει στην Θεσσαλονίκη θεολογική σχολή, από ό,τι γνωρίζω. Είναι σοφό για όσους παραμένουν στο Χαλέπι να αποφεύγουν τις κινήσεις, να διατηρούν την ηρεμία και την υπομονή τους και να προσεύχονται στον Κύριο, ζητώντας το έλεος Του για τον κόσμο και να φέρει ειρήνη σε Αυτόν. Για όσους μας άφησαν, προσευχόμαστε στον Κύριο να καθοδηγήσει τα βήματά τους και να φτάσουν με ασφάλεια στον προορισμό τους. Πραγματικός ιεράρχης ο Ορθόδοξος Μητροπολίτης Χαλεπίου διαβεβαιώνει ότι θα παραμείνει εδώ στο Χαλέπι, δίπλα στο πίμνιό μας, σε όλες τις συνθήκες, από τις πιο δύσκολες μέχρι τις πιο όμορφες. Αυτή είναι η ποιμαντική μας αποστολή και θα παραμείνουμε σταθεροί σε αυτήν. Θα είμαστε στήριγμά σας όταν μας χρειαστείτε, οπότε μην διστάσετε να επικοινωνήσετε απευθείας μαζί μας. Έμεινε εκεί ο άνθρωπος. Υπόψη είναι ότι τον προηγούμενο Μητροπολίτη Χαλεπίου, που ήταν ο αδερφός, είναι ακόμα αγνοούμενος μάλλον, αδερφός του Πατριάρχη, και αυτός σπουδαγμένος στην Ελλάδα και με ελληνικό διαβατήριο, τον αποκεφάλισε το Ισλαμικό κράτος το 1112. Αυτόν μαζί με τον Μητροπολίτη των Ασσυρίων. Αυτός λοιπόν ο Μητροπολίτης ο Νιν είναι εκεί και παραμένει. Όπως παρέμεινε ο Χρυσόστομος Σμύρνης, παρότι οι Γάλλοι του έλεγαν φύγε θα σε σκοτώσουν. Μένει εκεί. Για την ιστορία. Στη Σελευκόβιλο, αρχαία ονομασία της σημερινής Αλ Σουκαϊλάμπια, διαμένουν σήμερα περίπου 20.000 Ελληνορωμνοί όπως αυτοαποκαλούνται. Οι κάτοικοι της πόλης, αν και αραβόφωνοι, όπως οι περισσότεροι Ρωμοί σε Συρία, Λίβανο, Ισραήλ και Ιορδανία, είναι απόγονοι Ελλήνων και Ρωμαίων με λευκή επιδερμίδα και καστανόξανθα μαλλιά. Αν και απόλυσαν την ελληνική γλώσσα, διατήρησαν την ορθόδοξη χριστιανική θρησκεία και τις ελληνικές συνήθειες. Έχουν επίγνωση της ρωμαϊκής ελληνικής καταγωγής τους, παρά τις επίμονες προσπάθειες του Συριακού καθεστώτος να τους εξαραβήσει με εργαλείο την αραβική γλώσσα, χαρακτηρίζοντάς τους Άραβες χριστιανούς. Είναι μάλιστα ενδεικτικό ότι οι κάτοικοι στη Σελευκόβιλο, όταν πληροφορήθηκαν ότι ο Ερντογάν μετέτρεψε την Αγία Σοφιά σε τζαμί, έκτισαν μία εκκλησία με το όνομα Αγία Σοφιά στην πόλη τους. Εκεί πήγα στα Θηρανίξια, εκεί που έπεσε τον τρόνο και κόντεψε να μας σκοτώσει. Μας έριξαν αυτοί, οι φίλοι της Τουρκίας. Οι Ελληνοορθόδοξοι χριστιανοί στη Συρία είναι μέλη του Ελληνικού Ορθόδοξου Πατριαρχείου της Αντιόχειας, είτε της Μελκητικής Ελληνοκαθολικής Εκκλησίας. Έχουν αρχαίες ρίζες στη σημερινή Συρία, το Λίβανο, την Ιορδανία, την Παλαιστίνη, το Ισραήλ και την νότια τουρκική επαρχία Χατάι, Αντιόχεια, μιλούν κυρίως λεβαντίνικα αραβικά. Λοιπόν, αυτά. Για πέστε μου τώρα, ξέρετε τι έγινε εκεί? Εκεί δύο είναι οι παράγοντες που οδήγησαν σε αυτή την κατάσταση. Ο ένας είναι ο παράγοντας, είπα, Ισραήλ. Επειδή ο Άσαντ, για να μείνει όρθιος, άνοιξε τις πόρτες της Συρίας στους πολιτοφύλακες και στους φρουρούς επανάστασης, οι οποίοι έχουν δεκάδες χιλιάδες είχαν μέσα στη Συρία, τον βοήθησαν για να αποκαταστήσει
την κυριαρχία της Δαμασκού στις περιοχές που είχε καταλάβει το Ισλαμικό κράτος, αλλά και οι τρομοκράτες της Τουρκίας, οι τζιχαντιστές, ως αντάλλαγμα τους έδωσε ελευθερία κινήσεων να μεταφέρουν οπλικά συστήματα διαξηράς ή με αεροπλάνα που προσγειώνονταν στην Συρία και από εκεί να τα μεταφέρουν στο Λίβανο, στη Χεσμολάχ. Και αυτή λοιπόν την απειλή προσπάθησε το Ισραήλ να την αντιμετωπίσει με δεκάδες αεροπορικές επιθέσεις πριν αυτά που έκαναν τώρα οι τζιχαντιστές. Την ημέρα λοιπόν που υπογράφηκε η εκεχηρία με τη Χεσμολάχ, την ίδια μέρα ξεκίνησε αυτή η ιστορία με τους τζιχαντιστές και δεν είναι άσχετη με τις εξελίξεις στη Χεσμολάχ. Εκεί λοιπόν αυτό έκανε το Ισραήλ. Στόχος ήταν ακόμα και η ανατροπή του Άσαντ και μέσα από την ανατροπή θα αναλάβουν την εξουσία οι Σουνίτες μουσουλμάνοι, η μουσουλμανική αδερφότητα δηλαδή, η οποία είναι εχθρός με το Ιράν. Άρα το πρόβλημα Ιράν και όπλα στη Χεσμολάχ από ξηράς θα το λύσει το Ισραήλ. Την ίδια στιγμή η Τουρκία είχε άλλα σχέδια. Ποια? Τα είδαμε, τα έκανε πράξη. Εξόντωσε, εξεδίωξε περίπου 250.000 Κούρδους από περιοχές που βρισκόταν και μέσα στο Χαλέπι, στην περιοχή Σέιχ Μαξούτ, μια ολόκληρη συνοικία, αλλά και στην περιοχή της Σέπχα, Τελ Ριφάτ, όπου ζούσαν περίπου 250.000 Κούρδοι, οι πρόσφυγες του Αφρίν. Ξανά ξερίζωμα μετά από 7 χρόνια και τους έστειλαν σε περιοχές που ελέγχουν τώρα οι Κούρδοι μέχρι να τους ξαναδιώξουν και από εκεί οι Τούρκοι. Η Τουρκία λοιπόν κατόρθωσε με αυτήν την πράξη να εξαλείψει τους Κούρδους και να τους διώξει από τη θάλασσα, πιο μακριά από τις ακτές της Μεσογείου, γιατί φοβάται ότι ο στόχος των Κούρδων είναι να βγουν στη θάλασσα, και τους εξεδίωξε από εκεί μέχρι να κάνει την επόμενη επίθεση. Τώρα, πού βρήκαν αυτοί όπλα, πού βρήκαν λεφτά, πού βρήκαν πυρομαχικά? Η Ουκρανία σε συνεργασία με την Τουρκία τους εκπαίδευσε, δεν τα λέμε εμείς αυτά, τα λέει με χθεσινό άρθρο η Kiev Post, δηλαδή ο ταχυδρόμος του Κιέβου, και λέει ότι η υπηρεσία πληροφοριών και οι ειδικές δυνάμεις της Ουκρανίας εκπαίδευσαν από το καλοκαίρι τους τρομοκράτες τζιχαντιστές και στη χρήση των μη επανδρομένων αεροσκαφών, αλλά και στον τρόπο δράσης. Ό,τι έχουν μάθει στα μέτωπα τους εκπαίδευσαν. Έχουν μη 113 αμερικάνικα. Πού τα βρήκαν? Την Τουρκία πρέπει να τα πήραν. Οι Αμερικανοί δεν λένε τίποτα. Λοιπόν, έχουν μη 113, έχουν δυτικού τύπου, έχουν μη επανδρομένα αεροσκάφη, ουκρανικά, έχουν πληθώρα πυρομαχικών όπλων, βαρέων όπλων, χρήματα. Πού τα βρήκαν όλα αυτά? Απλά η Ουκρανία έκανε υπεργολαβία στις ΗΠΑ, οι οποίες δεν είναι ευχαριστημένες με την παρουσία της Ρωσίας εκεί, με μια αεροπορική βάση και μια ναυτική βάση. Οπότε οι Ουκρανοί που είναι ήδη στον πόλεμο, ήδη και αυτοί θέλουν να αποδυναμώσουν τη Ρωσία, διότι πολεμούν, ήδη τους πολεμούν, είναι σε εμπόλεμη κατάσταση. Ουκρανοί και Τούρκοι μαζί κάνουν τη γενοκτονία των χριστιανών του Χαλεπίου. Εδώ δεν βλέπετε έναν ανορθολογισμό? Η Ελλάδα με ποιος είναι? Το βράδυ που μίλησε ο Γεραπετρίτης με τον Ουκρανό Υπουργό Εξωτερικών, προχθές μπήκε σε εφαρμογή το σχέδιο γενοκτονίας των χριστιανών, των Ελληνοορθόδοξων της περιοχής. Η Ελλάδα με ποιος είναι? Μήπως γι' αυτό δεν κάνει καμιά δήλωση στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών? Ακούστε, υπάρχει μία φράση που λένε η λογική του κατήφορου είναι ο πάτος. Έγραψα κάπου και εκεί κάποιος δεν κατάλαβε τι λέω. Τα κράτη είναι ζωντανοί οργανισμοί. Τα κράτη είναι ζωντανοί οργανισμοί. Δηλαδή προσπαθούν να επιβιώσουν επιδιώκοντας την εκπλήρωση και εξυπηρέτηση των συμφερόντων τους, των ενδικών συμφερόντων.
η Ουκρανία, δεν δικαιολογώ, ερμηνεύω, γιατί εμπλέχτηκε σε αυτή την ιστορία. Αυτό τη συμφέρει. Η Τουρκία γιατί μπλέχτηκε, αυτό τη συμφέρει. Η Ελλάδα γιατί δεν μπλέκεται. Δηλαδή πού είναι το συμφέρον της Ελλάδας? Εάν γίνει εκεί, εάν καταστεί η Συρία βιλαέτη της Τουρκίας, τότε η Ελλάδα θα μπορέσει από ισχυρότερη θέση να αντιμετωπίσει την Τουρκία στην Κύπρο και στην Ελλάδα, ο ελληνισμός. Με ποιους συμμαχούμε δηλαδή? Με τους Ουκρανούς? Τι συμφέροντα εξυπηρετούμε? Είπαμε να καταδικάσουμε την εισβολή της Ρωσίας. Αυτά τα κόλπα τι είναι τα παρεδώστα συνεχή? Μήπως γινόμαστε συνένοχοι στη γενοκτονία των Ελληνοορθόδοξων του Χαλεπίου? Προσέξτε τώρα. Καλά, το ότι η Τουρκία είναι μέχρι τα μπούνια μπλεγμένη δεν το συζητάμε, είναι αυταπόδεικτο. Αλλά επειδή ξεκίνησαν μερικές χιλιάδες της Καταΐπ Χεσμολάχ, που είναι μια σιητική οργάνωση ένοπλη του Ιράκ, να έρθουν στην Συρία να βοηθήσουν τον Άσαντ, είδα ότι αμερικανικά αεροπλάνα εκεί στα σύνορα του Ιράκ με τη Συρία, εκεί που ο Εφράτης μπαίνει μέσα στο Ιράκ, είδα αεροπορικές επιθέσεις. Τι έγινε τώρα? Γιατί τους χτυπάμε? Για να μην εκδιώξουν τους τζιχαντιστές? Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν κατανοήσει τι κάνουν? Ότι αν εγκαθιδρυθεί ένα σουνιτικό καθεστώς στη Συρία με ανθρώπους που η ίδια η Ουάσιγκτον ήθελε να τους χαρακτηρίσει τρομοκράτες, με αυτό εξυπηρετούνται στρατηγικά τα συμφέροντα της Αμερικής? Ο Ισραηλινός στρατός λέγεται ότι προετοιμάζεται για ένα σενάριο όπου το Τελ Αβίβ πιθανόν να επέμβει στη Συρία για να εμποδίσει την έλευση ιρανικών δυνάμεων που θα επιχειρήσουν να βοηθήσουν τον Άσαντ. Σήμερα έκαναν στα σύνορα Λιβάνο και Συρίας, έκαναν και εκεί αεροπορικές επιδρομές. Εκεί έγινε για να μην μεταφέρονται όπλα. Τα είπαμε αυτά, έτσι. Όσον αφορά την εμπλοκή της Ουκρανίας, ουκρανικά μέσα ενημέρωσης ανέφεραν το καλοκαίρι ότι οι ειδικές δυνάμεις της ΓΚΟΥΡ, είναι η υπηρεσία πληροφοριών, στρατιωτική υπηρεσία πληροφοριών της Ουκρανίας, φέρεται να πραγματοποίησαν πλήγμα στην αεροπορική βάση του Κουβέρι στη Συρία, που είναι και στην Χαλέπη. Οι Ουκρανοί ήταν εκεί μαζί με τους τζιχαντιστές. Στις αρχές Οκτωβρίου η Ρωσία ανέφερε ότι 250 στρατιωτικοί αξιωματικοί της ΓΚΟΥΡ είχαν σταθμεύσει στην επαρχία Ιντλίμπ, οι οποίοι φέρονται να είχαν αναλάβει να εκπαιδεύσουν μαχητές της Χαγιάρ Ταχρήρ Αλ-Σαμ για να πολεμήσουν εναντίον του ρωσικού και του συριακού στρατού, χρησιμοποιώντας μη επανδρομένα αεροσκάφη. Σύμφωνα με το Συριακό Πρακτορείο Ειδήσεων Αλ-Βατάν, το Κίεβο όχι μόνο παρέχει βοήθεια στους εχθρούς του Άσαντ, αλλά είναι επίσης πρόθυμο να τους χρησιμοποιήσει στη σύγκρουσή του με τη Ρωσία. Δηλαδή να τους μεταφέρει μετά στην Ουκρανία να πολεμήσουν εναντίον της Ρωσίας. Προσέξτε τώρα τι λέει η Kyiv Post, ο ταχυδρόμος του Κιέβου, χθεσινή, πρωτοσέλιδο, έτσι. Εκπαιδεύτηκαν από Ουκρανούς, χρηματοδοτούνται από τους Τούρκους. Και η Ελλάδα είναι και με τους Τούρκους και με τους Ουκρανούς, σε διάλογο και προσέγγιση. Οι αντάρτικες ομάδες που εδρεύουν στην περιοχή Ιντλίμπ, η οποία λέγεται ότι περιλαμβάνει μέλη του Ισλαμικού Κόμματος του Τουρκιστάν, είχαν λάβει επιχειρησιακή εκπαίδευση από τα στρατεύματα ειδικών δυνάμεων και από την ομάδα ΧΙΜΙΚ της κύριας διεύθυνσης πληροφοριών της Ουκρανίας. Η εκπαιδευτική ομάδα επικεντρώθηκε στις τακτικές που αναπτύχθηκαν κατά τη διάρκεια του πολέμου στην Ουκρανία, συμπεριλαμβανομένης της χρήσης μη επανδρομένων αεροσκαφών. Εξαιρετικά ενδιαφέρουσα είναι και η αποκάλυψη της εφημερίδας ότι ακόμα και η επίθεση των Ισλαμιστών τρομοκρατών στο Μάλι κατά της ρωσικής Βάγνερ είχε ουκρανική εμπλοκή. Το ενδιαφέρον είναι ότι χθες η Ουάσιγκτον και η κυβέρνηση Biden, με επίσημη ανακοίνωσή της, χαρακτήρισε ξεκάθαρα τρομοκρατική οργάνωση τους δίθεν αντάρτες της Συρίας. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν η Ουκρανία, που λαμβάνει πακτολό χρημάτων από τη Δύση και από τη ΣΥΠΑ, να υπερηφανεύεται ότι εκπαιδεύει τρομοκράτες? Ο ΕΟ.
Τώρα προσέξτε, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν ήταν χθες στην Δαμασκό, τον είδα μάλιστα που έτρωγε σε ένα εστιατόριο εκεί με κόσμο κανονικά στην Δαμασκό, είδε τον Άσαντ, είπε θα σε στηρίξουμε κτλ. Πήγε στην Άγκυρα. Προσέξτε τι μηνύματα του έδωσε ο Φιντάν. Λοιπόν, ο Φιντάν κάλεσε τόσο την κυβέρνηση Άσαντ όσο και τις δυνάμεις των τρομοκρατών να προσπαθήσουν να καταλήξουν σε συμβιβασμό. Δηλαδή, ξέρετε τι γίνεται. Έρχομαι, σου βάζω φωτιά στο σπίτι και μετά λέω στην πυροσβεστική, παιδιά, ελάτε να το σβήσουμε. Αυτό λέει τώρα. Μάλιστα, ο Τούρκος Ιπέξ, ο οποίος συναντήθηκε με τον Αράγτζη, είπε ότι η Τουρκία είναι πρόθυμη να μεσολαβήσει για να διευκολύνει τις συνομιλίες, για να πετύχει τη λύση που θέλει. Επιπλέον υποστήριξε ότι η Τουρκία τάσσεται υπέρ της εδαφικής ακεραιότητας της Συρίας και σημείωσε ότι η Δαμασκός πρέπει να συμφιλιωθεί με τον ίδιο της το λαό και την νόμιμη αντιπολίτευση. Η Τουρκία συμφιλιώνεται με το δικό της το λαό. Γιατί αποκεφαλίζει τους δημάρχους τον ένα μετά τον άλλον? Γιατί δεν συμφιλιώνεται αυτή με το λαό της και καλεί τον Άσαντ να συμφιλιωθεί με τρομοκράτες? Πραγματικούς τρομοκράτες που αποκεφαλίζουν κόσμο. Και λέει, η Τουρκία δεν θα δώσει ποτέ, μα ποτέ διέξοδο σε τρομοκρατικές οργανώσεις που προσπαθούν να αποφεληθούν από το περιβάλλον αστάθειας. Θα εξαλείψουμε όλες τις απειλές κατά της εθνικής μας ασφάλειας και του λαού μας, όπου και αν βρίσκονται. Ο Μπλίνκεν είπε στον Φιντάν και αυτός ότι τηλεφώνησε ο ίδιος ο Μπλίνκεν στον Τούρκο, για να δείτε πως η Τουρκία με τη Σαντάτ, αυτή την παραστρατιωτική οργάνωση, αλλά και με τους τρομοκράτες που στηρίζει ο Φιντάν ο ίδιος, όλες τις έχει εξοπλίσει αυτές. Και ελάτε, φέρτε τον εδώ τώρα να τον καλωσορίσετε, φέρτε τον αρχιτρομοκράτη που σφάζει τους χριστιανούς, τους ελληνοορθόδοξους, φέρτε τον, γιατί δεν σκεφτήκατε από την αρχή τι κάνετε. Καταλάβατε? Δεν ήξερες, δεν ρώταγες, λέει ο λαός μας. Και τόνισε ο Μπλίνκεν την ανάγκη της αποκλιμάκωσης. Είστε κι εσείς συνένοχοι εκεί πέρα. Στη γενοκτονία την πρώτη που έκαναν οι Τούρκοι, νεότουρκοι και κεμαλικοί, οι ΗΠΑ δεν είχαν εμπλοκή. Τώρα έχετε εμπλοκή και σε αυτό που έγινε στην Αρμενία και σε αυτό που γίνεται έχετε εμπλοκή. Για να εξυπηρετήσετε τα γεωπολιτικά σας συμφέροντα, καταστρέφετε πέραν του ελληνικού ενδιαφέροντος, ανθρώπινο ενδιαφέρον, επιστημονικό, αρχαιότατους πολιτισμούς στην περιοχή, αρχαιότατους, και τους παραδίδετε βορρά σε τρομοκράτες Ισλαμιστές που είναι ό,τι σκοτεινότερο, ό,τι πιο εγκληματικό υπάρχει στην ανθρωπότητα, το παραδίδετε εκεί και εξαλείφετε. Αυτά δεν θα σας τα συγχωρήσει η ανθρωπότητα. Κάποια στιγμή θα γραφτεί και η πραγματική ιστορία. Λοιπόν, έχω και άλλα πράγματα, αλλά πραγματικά δεν μπορώ άλλο. Ας σας πω και το τελευταίο τώρα. Το 2020, όταν ήταν σε εξέλιξη οι αθλιότητες της Τουρκίας με το Roots Race, αυτός ο Συριακός Εθνικός Στρατός, οι τρομοκράτες δηλαδή που κάνουν τη γενοκτονία, ξέρετε τι έχει δηλώσει ο Σεϊχ Μαχμούντ, ένας εκ των επικεφαλής του Συριακού Εθνικού Στρατού? Εάν γίνει πόλεμος με την Ελλάδα, θα πάμε στο μέτωπο. Είμαστε ευγνώμονες προς την Τουρκία, τώρα είναι η ώρα να εκπληρώσουμε αυτό το χρέος. Αν με ρωτήσουν θα πας στα ελληνικά σύνορα, η απάντησή μου θα είναι ευχαρίστως ναι, ανέφερε στις συμπολεμιστές του, όπως αποκαλύπτει η πρωτοσέλιδα εφημερίδα Τούρκια. Το έχω το πρωτοσέλιδο. Τότε. Αυτοί λοιπόν έχουν έρθει κατά δεκάδες χιλιάδες στην Ελλάδα, κάποιοι από αυτούς, οι οποίοι έχουν δηλώσει τότε πρωτοσέλιδο, έτσι, και επώνυμα. Επειδή ήταν τότε η ένταση με το Roots Race, εμείς θα πολεμήσουμε στο πλευρό της Τουρκίας. Τώρα η Ελλάδα βάζει πλάτη στην Τουρκία να εξοντώσει τους Κούρδους, να κάνει εθνοκάθαρση στους Κούρδους και στους Ελληνοορθόδοξους. Αυτό γίνεται. Ακούγεται πικρό, ακούγεται, αλλά αυτό γίνεται. Βάλτε τους πλάτη. Βάλτε πλάτη. Νομίζετε ότι έτσι θα λύσετε προβλήματα με την Τουρκία? Πολύ απλά γίνεται ισχυρότερη η Τουρκία και στο τέλος αυτής της διαδρομής τα πράγματα για την Ελλάδα θα είναι πολύ χειρότερα.
Και να σας πω κάτι, μακάρι να διαψευστούμε, να το βουλώσω, να κάτσω για μια πενταετία σε αφωνία, να πάω στο βουνό, μακάρι να δικαιωθούν όλοι αυτοί οι οποίοι κάναν αυτή τη στρατηγική. Αλλά, λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά. Και ο Θεός, πραγματικά ο Θεός βοηθός.